Γεια σας. Έχω πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο σε αυτό το κανάλι και αυτό ήταν επειδή σκεφτόμουν για πολύ καιρό. Ο λόγος που δεν έχω ανεβάσει πολύ καιρό είναι για δύο λόγους. Ένας ήταν ο ψυχολογικός μου λόγος και ένας ήταν ο οικονομικός μου λόγος. Λέω μαλακίες straight. Αυτό το βίντεο είναι clickbait. Αλλά όντως φεύγω από το Περιστέρι και πάω αλλού. Δεν σας λέω πού, βλάκες. Χωρίς ένα house tour. Δείτε το house. Σας μάγκες μου, καλώς ορίσατε στην έπαυλή μου. Αυτό είναι το welcome χαλάκι. Εδώ πέρα, που έχει την ηχό, θα μπει το studio room. Δείτε εδώ κάτι γαμάτα, glass style. Εδώ πέρα έχουμε green screen και κάτι μαλακίες, ένα πίνακα, μια πόρτα από το αμάξι μου. 4 καρέκλες χωρίς τραπέζι, πλυντήριο, μπάνιο, νηπτήρας. Ροχή της. Όχι νηπτήρας είναι μέσα. Σαπούνι. Αφού είσαι άπλητο σπίτι. Διπλό air fryer. Oh yeah, no we don't play around. Oh yeah. Φούρνος. Εδώ πέρα γίνεται η μαγεία. Τραμπ. Κλικ. Μπουμ. Άστρο το κρεβάτι. Αεροτομία από το αμάξι μου. Βλέπουμε το αμάξι. Το αμάξι μου. Life size. Plans για αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο. Το πιο σημαντικό part. Πόρτα σειρώμενη. Κούτσα καυλώμενη. Αν με ρωτήσετε, πείτε τι είναι αυτό στη μούρη σου. Τι έπαθες AIDS? Ναι, γάμ τη μάνα σου και έπαθα AIDS, παλιωμάκα. Όποιος πίστευε όντως ότι θα κάνω quit το YouTube είναι ηλίθιος, ανέβασα από τα καλύτερα βίντεο σε όλο το διαδίκτυο στο YouTube. Κλεμμένα, αλλά και πάλι. Μερικά βίντεο μου είναι σαν να σας γαμίσω από κόμματα. Για το μπ***ο δηλαδή. Άλλα βίντεο μου είναι σε φάση τα έχω δει 10 φορές επειδή γαμάνε τόσο πολύ. Τα λέμε όταν μετακομίσω σε 2 εβδομάδες. Bye.